Choboteka, Tom και Σίνα, Tom και Σίνα, Tom και Σίνα. Αλεβί, κάνε πίσω. Αλεβί, δεν έχεις τίποτα. Τουλάχιστον δεν είσαι τραυματισμένος. Ήσουν τυχερός. Αυτά τα ζώα μπορούν να γίνουν πολύ επικίνδυνα. Πάμε πίσω. Και εσύ, Αλεβί, πάρε την αγελάδα σου κι έλα μαζί μας. Αυτές οι νεροκολοκύθες είναι πολύ πρακτικές για το άρπαγμα των αγελάδων. Γιατί μου μιλάς για νεροκολοκύθες? Πιστεύεις ότι δεν υπάρχουν άλλα θέματα για συζήτηση? Τι θέλεις να σου πω? Πού να ξέρω κι εγώ. Κάτι ευχάριστο. Ορίστε. Ο Ζουνάι, για παράδειγμα, ακόμα και αυτό συζητάει. Και τι σου λέει τόσο ενδιαφέρον, Ωραίες ιστορίες. Μιλάει για τα σχέδιά του. Ενδιαφέρεται για ό,τι κάνω. Και μου κάνει και δώρα. Να, κοίτα αυτό το κολλιέ μου, το έχει χαρίσει αυτός. Α, μάλιστα. Ο Ζουνάι χαρίζει και κολλιέ τώρα. Μα όχι, καθόλου. Είναι ένα κολλιέ τελετών που του το είχε χαρίσει παλιά η γιαγιά του. Αλεμπί, τι συμβαίνει? Τόμ, ζητά από τη Σίνα να φύγει. Μα, γιατί? Τι συμβαίνει, Ζουνάι? Σήμερα η Σίνα δεν είναι καλοδεχούμενη στο χωριό. Μα τέλος πάντων, τι είναι όλη αυτή η ιστορία? Ένας πάνθυρας είναι πάνθυρας. Ρώτα τον Αλεμπί παραλίγο να τον δαγκώσει. Είναι αλήθεια, Αλεμπί? Η Σίνα δεν θα ριχνόταν ποτέ σε κάποιον από εμάς. Ας το ελπίσουμε. Έτσι κι αλλιώς ένας πάνθυρας δεν έχει θέση ανάμεσα σε ανθρώπους. Ο Ζουνάι έχει λίγο δίκιο, Τόμ. Ναι, ξέρω. Ούτε εσύ την αγαπάς τη Σίνα. Δεν είναι αλήθεια. Ασχολείσαι πολύ μαζί της και δεν σου μένει χρόνος να ασχοληθείς με τους άλλους ανθρώπους του Κράλ. Θέλεις να πεις ότι δεν ασχολούμαι πολύ μαζί σου, έτσι δεν είναι? Α, τα κορίτσια σκέφτονται πολύπλοκα και δεν τα καταλαβαίνω.
Και εκείνη τη στιγμή, τότε που νόμιζα ότι ήμουν στα τελευταία μου, άκουσα από μακριά φωνές πολεμιστών. Προσοχή! Απομακρυνθείτε! Τον έσωσε! Έρχεται! Το μάτι! Πρέπει να το χτυπήσουμε στο μάτι! Ρίξτε! Τόμ, είναι μεγάλη τρομάρα. Αν συνεχίσεις έτσι θα πάθεις κακό μια μέρα. Μα όχι. Μπράβο, Τόμ. Απέδειξες ότι είσαι γενναίος και θαραλέος. Όποιος και να ήταν, το ίδιο πράγμα θα έκανε. Ναι, σίγουρα. Αλήθεια, Τόμ, πού είναι η Σίνα? Δεν την έχουμε δει εδώ και ώρα. Και είναι αλήθεια ότι ένας ρινόκερος μπορεί να τρομάξει ένα μικρό πάνθυρο όπως η Σίνα. Δεν ήταν εδώ. Ορίστε, έλειπε η Σίνα. Α, μάλιστα. Και πού ήταν? Στην άλλη άκρη του Κράλ και άρμε για αγελάδες? Δεν γύρισε ακόμα από τη βόλτα της. Αυτό είναι όλο. Δεν το ήξερα. Συγγνώμη, Τόμ, φαίνεται να ανησυχείς για αυτήν. Μα όχι. Αλλά όπως και να έχει, πρέπει και αυτή να κυνηγήσει. Όπως κάνει σχεδόν κάθε βράδυ. Θα γυρίσει μόλις ξημερώσει. Όπως κάνει πάντα. Τόμ, τι παιδί που είσαι. Σίνα! Σίνα! Μα πού μπορεί να πήγε? Μήπως είδατε καταρχήν τη Σίνα? Δεν γύρισε ακόμα. Αυτό είναι μάλλον ανησυχητικό. Γιατί? Εντοπίστηκαν λαθροκυνηγοί στην περιοχή. Έπιασε. Κανένας δεν μπορεί να παγιδεύσει τη Σίνα, ευτυχώς. Ίσως ήταν θυμωμένη με το Ζουνάι και τώρα εκδικείται. Ξέρεις, Τόμ, τα ζώα δεν θυμώνουν, ούτε ξέρουν να εκδικούνται όπως κάνουν συνήθως οι άνθρωποι. Αυτό που κάνεις λέγεται ανθρωπομορφισμός. Προέρχεται από την ελληνική λέξη άνθρωπος. Σημαίνει ότι προσδίδεις σε κάτι ιδιότητες του ανθρώπου. Ανθρωπομορφισμός είναι η τάση να νομίζουμε ότι τα ζώα έχουν συναισθήματα και σκέψεις όπως οι άνθρωποι. Τα ζώα σκέφτονται Φυσικά και σκέφτονται, αλλά με το δικό τους τρόπο. και υποφέρουν κι αυτά όπως και εμείς. Είμαι σίγουρος γι' αυτό.
Τόμ, τι μου είπε ο Άκο? Έμαθα ότι εξαφανίστηκε από το χωριό η Σίνα. Έτσι λέγανε. Είναι αλήθεια. Κι εγώ είμαι ο τελευταίος που το μαθαίνει. Σε ευχαριστώ πολύ, Τόμ. Δεν ήθελα να σας ενοχλήσω για κάτι τόσο μικρό. Μικρό? Μα τι μου λες? Έχεις άχυρα στο κεφάλι σου. Θέλω να με κοιτάζεις όταν σου μιλάω, σε παρακαλώ. Ποιος ασχολείται με τα άγρια ζώα, κατά τη γνώμη σου? Ποιος είναι υπεύθυνος της περιοχής? Ποια είναι η δουλειά μου κατά τη γνώμη σου? Να ξεψηρίζω τους πυθίκους ή να ποτίζω τα δέντρα? Συγχώρεσέ με, Τόμ. Είμαι λίγο εκνευρισμένος σήμερα. Έμαθα ότι αυτός ο άτιμος ο Κάτσο άρχισε πάλι τις πονηριές. Πάλι αυτός ο Κάτσο. Νόμιζα ότι δεν βρισκόταν πια στην περιοχή. Έτσι πίστευα κι εγώ. Αλλά έκανα λάθος, είναι άτιμος σκυλί αυτός. Ένας από τους ανθρώπους του ράντσου βρήκε ένα πτώμα ελέφαντα ζεστό ακόμα στα νότια. Του Κάτσο θα του τελείωσαν τα αποθέματα σε ελεφαντόδοντο. Παλιάνθρωποι. Όπως το λες. Καταλαβαίνεις λοιπόν γιατί με ανησυχεί η εξαφάνιση της Σίνα. Οι λανθροκυνηγοί ενδιαφέρονται μοναχά για το ελεφαντόδοντο. Ναι, το ξέρω. Έχω και νεότερα. Αν σε ενδιαφέρει, έλα μαζί μου. Αν με ενδιαφέρει. Ωραία λοιπόν. Τι περιμένεις, ανέβα? Έρχομαι αμέσως. Τόμ, έχεις και ένα σπάνιο μοντέλο κόντιου για ταξίδια με αεροπλάνο. Καλά κάνει και το παίρνει μαζί του. Σοβαρά τώρα, Τόμ. Εντόπισα χθες προς τα ανατολικά μια μικρή ομάδα πανθύρων που μου είναι εντελώς άγνωστη. Μαύροι πάνθυρες. Μαύροι, πράσινοι, κόκκινοι, πού να ξέρω, ήτανε νύχτα. Και τη νύχτα όλοι οι πανθύρες είναι γκρι. Εκεί πάμε τώρα. Ακριβώς, Τόμ. Πιστεύω ότι ήταν κάπου εδώ, αλλά σήμερα πρέπει να έφυγαν. Θα πάμε όμως. Και βέβαια θα πάμε. Κρατηθείτε όλοι, θα κάνουμε βουτιά. Να, ένα αποτύπωμα. Είναι σίγουρα πάνθυρας. Και μεγάλος μάλιστα. Υπάρχουν κι άλλα εκεί. Καθάρισαν για τα καλά την περιοχή. Ω. Μα το αποτύπωμα είναι τεράστιο. Αλλά δεν έχετε κονολή. Έλα να δεις, Τόμ, είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Έχει δίκιο, Άκο. Έχω ξαναδεί στη ζωή μου τόσο μεγάλο αποτύπωμα. Πάντως εδώ έχει γίνει κάποια συμπλοκή πανθύρων. Ναι, μάλλον μια ψημαχία, γιατί δεν υπάρχουν ίχνη αίματος. Θέμα διεκδίκησης εδάφους. Για το δέντρο σίγουρα. Πώς ήταν κατά τη γνώμη σου, Τόμ? 5 ή 6. Αυτό αντιστοιχεί στους δικούς μου. Προς τα πού έφυγαν? Προς τα εκεί. Κοιτάξτε.
Πολλά αποτυπώματα προς την ίδια κατεύθυνση. Ελάτε. Τους βλέπω. Ωραία, Τόμ. Δεν βλέπω τίποτα. Φυσικό είναι χωρίς τα γυαλιά σου. Ευχαριστώ, Τόμ. Θα στο χρωστάω χάρη. Γιατί φεύγουμε? Για να μην τους τρομάξουμε. Και έπειτα, εγώ ο γεροαλήθρος έχω να σου μάθω κάτι, Τόμ. Για να πλησιάσεις όσο γίνεται πιο κοντά τα άγρια ζώα, χωρίς να σε πάρουν μυρωδιά. Πρέπει οπωσδήποτε να λάβεις υπόψη σου ότι... Πρέπει να πλησιάσεις αντίθετα από τη φορά του ανέμου. Το ξέρω. Τα ξέρει όλα αυτό το παιδί πια, είναι δυνατόν. Την έχει έμφυτη την επιστήμη. Τι σημαίνει έμφυτη επιστήμη? Α, να και κάτι που δεν ξέρει. Κοίτα. Είναι μαζί τους η Σίνα. Δεν ξέρω. Δεν τη γνωρίζεις. Θα δοκιμάσω. Α, αυτή είναι. Ναι, είναι ζωντανή. Θα πάω να τη βρω. Είσαι τρελός, Τόμ. Θα σου ορμήξουν. Όχι, όσο είναι η Σίνα μπροστά. Άκου. Μα τι πεισματάρικο κεφάλι. Πήγαινε γρήγορα στο αεροπλάνο και ειδοποίησε με τον ασήμαντο αν κάτι δεν πάει καλά. Α, αυτό το παιδί τη σύμφορα. Έλα, Σίνα. Θα πάμε σπίτι μας. Έλα, Σίνα. Τελείωσαν όλα. Τόμ, είσαι πληγωμένος. Δόξα τω Θεώ. Όλα εντάξει, παιδί. Σίνα. Νομίζω είναι καλύτερα. Είναι σπόρος πολεμιστή αυτό το παιδί. Και ανίκητος πολεμιστής θα έλεγα. Α, Τόμ, πάνω στην ώρα. Έλα να με βοηθήσεις. Βλέπω ότι αγαπάς τα ζώα και αυτά το αισθάνονται. Δεν θα ήθελες να τα περιποιείσαι. Ξέρεις, είναι καλό επάγγελμα. Έλα να δεις τι βρήκα να επιπλέει στο ποτάμι. Ήταν μόνο και το πνευμόνιο γεμάτο νερό. Το έκανα να βγάλει το νερό και ορίστε. Σε 2 μέρες ήταν σπίτι του. Τόμ, ξέρω ότι είσαι λυπημένος εξαιτίας της Σίνα. Και ότι το θεωρείς άδικο αυτό που έγινε. Είναι φυσικό. Είναι φυσικό, ναι. Από τη μια πλευρά. Αλλά από την άλλη είναι πάλι φυσικό η Σίνα, σαν πάνθυρας που είναι, να θέλει να είναι κοντά στους δικούς της. Η προηγούμενη κατάσταση δεν ήταν φυσιολογική, δεν νομίζεις? Όχι. Εσύ και η Σίνα έχετε κάποια κοινά στοιχεία κατά βάθος.
Αν το σκεφτείς. Και ποια είναι αυτά? Εσύ, Τόμ, είσαι ένας νεαρός Ευρωπαίος που ζει κατά τύχη ανάμεσα σε Αφρικάνους. Και η Σίνα είναι ένα άγριο ζώο που ζούσε κατά τύχη ανάμεσα σε ανθρώπους. Χωρίς να θέλει να πέσει στον άνθρωπο. Μορφισμό. Ναι, ξέρω. Ας υποθέσουμε, Τόμ, ότι ξαναβρίσκεις μια μέρα κατά τύχη έναν αδελφό, ένα θείο, έναν ξάδελφο, κάποιον τέλος πάντων της αληθινής σου οικογένειας και ότι σου προτείνει να πας να ζήσεις μαζί του. Τι θα κάνεις τότε, Τόμ, Δεν θα έκανα απολύτως τίποτα. Είμαι ένας Μασάι και ό,τι κι αν συμβεί θα μείνω για πάντα ένας Μασάι. Καλημέρα, αγόρι μου. Κοιμήθηκες καλά? Δυστυχώς κάποιες φορές όλοι στενοχωριόμαστε, Τόμ. Πήγαινε, αγόρι μου. Σίνα, μου έσωσες τη ζωή, καλή μου. Και Σίνα πάνε πάντα μαζί, φίλοι αχωριστοί, προστατεύουν τη γη των φίλων τους Μασάι. Σίνα ο πατήρας, το αγόρι εδώ, πάνε πάντα μαζί, φίλοι αχωριστοί. Τόμπα, κολύμπα, στην Αφρική κι ο Μποτέκα, και Σίνα, Τόμ και Σίνα, Τόμ και Σίνα. Αυτή είναι η αμαξά που ταιριάζει σε βασιλιά.